Yo. Πάλι στο ρυθμό. Έτσι απλά και να πω. Πάμε πάλι στο ρυθμό, μαλάκα, είσαι πλάκα. Σε γάμισα πάλι εδώ πέρα με μια σούπερ ατακά. Τώρα και στο ρυθμό, μαλάκα, τακα. Για να δαράς την μπαλάκι έτσι για πλάκα. Έχεις μια κόμενα που τα είναι τώρα. Στο είχα πει και πριν εδώ πέρα όλη την ώρα. Σε γάμαγα εδώ με την κυρία. Για να σε γαμίσω εδώ πέρα μία η μία. Μια το μεσημέρι πάλι δεν θα κάτσω. Για να σε μάθω, δεν θέλω να σε μάθω. Κάτω στα γραφεία για σένα είναι κοπάπια. Πάρε μια πουτσα να παρτούζα και βάλει στο κόλλο σούζα. Πάλι εδώ το κάνω μέσα στα υπόγεια. Για να σε γαμώ εδώ πέρα μαλάκα στα ισόγεια. Τριγυρνάω με εγκληματίες στο χώρο. Άκουσα εδώ δεν υπάρχει ρόλος χώρος ούτε καμία. Για να σε γαμώ εδώ πέρα μία στη βία. Όλοι εδώ είστε πάλι πεταμένοι. Γι' αυτό γελάω πάλι ναι, γαμμένοι. Όλοι ναι του Facebook αλάνια. Τσεκαρέ το βλάκα, θέλει σε πυροβολό με κάνια. Παμ πομ ψχάτ, έπαιζε στο μία. Έπαιζε στο κάτω, πέφτει τώρα μία. Μια σφαίρα, μια και τα λόγια. Για να σε γαμώ εδώ πέρα μες στα πλεφόνια. Πίσω πολύ, αν δεν γαμίσεις τώρα. Τσεκαρέ το πως το κάνω όλη την ώρα. Βλάκα μου γάμψες τα χέρια, δεν έμεινε τίποτα, μου πάλι τα ίδια. Είσαι μουνή και το ξέρουνε όλοι. Σου κάνω δεις για να το μάθουν όλοι. Είσαι καριόλης, το έχω ξαναπεί ξανά. Όταν παίρνω με ρυθμικούς αχάπαγους. Πάλι εδώ πέρα το δίνω πάλι με ακούς. Δεν μπορώ να φυσήξω την πίτη μου γιατί μ' ακούς. Πάμε πάλι εδώ στο μικρόφωνο χαλαρά και στο πανό. Όταν το δίνω εγώ δεν το δίνει κανείς. Γι' αυτό πάρε πούτσα και μη μιλάς μης. Αφιερωμένο είναι για σένα πλήτο. Στο ρυθμό αφήνω πάλι εδώ το δίνω κλείστο. Κλείστο το γαμμένο στο πατάκι. Για να σε γαμίσω ρε γατάκι. Είμαι ο σκύλος και εσύ είσαι ύψη ψίνα. Μες τα κολόπεδα να φύγουν απ' την Κίνα. Σκά κομμάτια, μου να πεις άλλη. Για να σε γαμίσω εδώ στο πέντο σάλι. Δεν την είδα γαμά ούτε ταΐς. Απλώς είμαι και χειρότερος και από σας δάρες τις. Πάλι εδώ πέρα σου κάνα την πέρα καλημέρα γάμισέ τα. Θα σου κάνω τη μέρα είναι σκληρή. Για να σε γαμάω πάλι εδώ πέρα μη σφυρί. 1, 2, 3 ενώ σου κάνω κάτι που θα σκοτώσει πάλι εδώ μαλάκα χάτι. Όσο το δίνω πάλι εδώ θα σε γαμώ. 1, 2, 2, 2 γιατί δεν μπορώ. Στο 2 δεν θα μάθω ούτε γράμματα, ούτε λέξεις, ούτε τίποτα. Γι' αυτό παράτατα. 1, 2, 2, 2 θα σε γαμίσω μέσα στο δωμάτιο γιατί μπορώ. Πάμε πάλι στο ρυθμό χέρια πάνω. Για να σε γαμίσω πετάω σε ένα αεροπλάνο. Ξανά το πουσταρά του γάμισα δικόμενα του πήρα τα λεφτά. Νίτε και πάλι τώρα άκουσε μαλάκα ξενέρωσα όλη την ώρα. Έχεις βακόμενα πουτάνα. Ξέρω το όνομά της στο τηλέφωνο της άκουσε ρε μπάνα. Αμώ τη μάνα την πουτάνα σου την πεταμένη τώρα άκουσε με βρεμένη. Τώρα έχω τη γάμισα στο δωμάτιο ο γαμός έπαιρνε σπάτι. Άστα αυτά δεν θέλω τίποτα τε λέξεις. Για να μ' άφησες να αντέξεις σε γαμό δεν μπλέκεις. Ο καθένας σου μαλάκα αρμονικός. Σε γαμούσε πάντα όταν ήσουν μικρός. Μπορεί να μην το ξέρει, να στο έχει πει. Μα το άκουσα ακόμα αδερφή. Τσεκάρε το πάλι τώρα σκάει άκου. Πίνεις πήρες και καπνείς κάπου. Σε μαλάκα νομίζω είσαι πότης. Για να σε γαμίσω ρε μαλάβρι σε πότη. Πάμε πάλι χαλαράνε το γαμό. 1, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2. Πάμε πάλι χαλαράνε το γαμό. Για να δείξω τι θα κάνω πάλι εδώ γιατί μπορώ. Και κομμάτια δεν θα γράφω πάλι για σένα. Θα αφήνω πάλι εδώ πέρα πάλι για μένα. Τριγνώ μέσα στην πόλη ψάχνω ρόλους. Για να σε γαμώ μαλάκα στους δρόμους. Έχω στόλους πάλι τώρα γάμισέ τα. Στο ρυθμό πιάστα έλα άφησέ τα. Τριγνώ πάλι εδώ πέρα δεν με πιάνει. Κανείς στο μικρόφωνο δεν με πιάνει. Άστο κάνω τάσα και στο μικρόφωνο και κάνω τάσα πιάτσα. Μες στην γύρα με ξέρουνε όλοι. Για να σε γαμίσουν όλοι κόλλοι. Σε γαμώ και πάλι καλημέρα καληνύχτα. Πάμε πάλι στο ρυθμό, αφήνομαι και πάλι ρε την πουτά μου θα πάω.